ολική λύση στο πρόβλημα των ναυπηγείων Ελευσίνας, Καραμαγκά και Νεορίου ζητούν τα συνδικάτα να δώσει η κυβέρνηση και τονίζουν ότι τουλάχιστον 1.000 οικογένειες βρίσκονται σε κατάσταση ομήρειας. Οι εργαζόμενοι στα ναυπηγεία Ελευσίνας, που ξεκίνησαν από χθες 24 ώρες επαναλαμβανόμενες απεργίες, καθώς είναι απλήρωτοι από 6 έως 13 μήνες, συγκεντρώθηκαν στην πλατεία Ομονίας. Όπως υποστηρίζουν, οι περισσότερες οικογένειες των 700 εργαζομένων αντιμετωπίζουν πλέον οξύ πρόβλημα επιβίωσης και ζουν συνθήκες εξαθλίωσης. Σε μια πράξη απόγνωσης και απελπισίας, αποφασίσαμε απεργιακές κινητοποιήσεις, διεκδικώντας το αυτονόητο. Το δικαίωμα στη δουλειά, το δικαίωμα στην αξιοπρέπεια. Δυστυχώς αντιμετωπίζουμε τρία δεδομένα που μας φαίνονται αξεπέραστα. Το πρώτο είναι συνεχιζόμενη εργοδοτική αδυναμία να εκπληρώσει τις οικονομικές υποχρεώσεις. Το δεύτερο είναι ένα χρηματοπιστωτικό σύστημα το οποίο δεν δανείζει. Και το τρίτο είναι μια αδράνεια και μια αδιαφορία και μια παραλυτική συναρμοδιότητα μεταξύ των εμπλεκομένων υπουργείων, προκειμένου να δώσουν κάποια λύση. Το Σωματείο των Εργαζομένων είχε οργανώσει καθημερινά συσίτια, ενώ δεν λείπουν και οι κινήσεις αλληλεγγύης από άλλους φορείς, όπως τα Σωματεία των Λαϊκών Αγορών, που την παραμονή των Χριστουγέννων μοίρασαν τρόφιμα στους εργαζόμενους. Με δύο παιδάκια είμαι. Ναι, με συσίτια είμαστε. Αν παρακολουθούν τα εργαζόμενα, με συσίτια. Συνέχεια, με κάνα κρέας, κάνα λαχανικό. Και αυτό περιμένουμε. Υποσχέσεις. Η κατάσταση είναι απελπιστική. Οι λέξεις που μπορώ να στο περιγράψω έχουν χάσει κάθε έννοια. Όταν μιλάμε ότι έχουν έρθει και μας έχουν προσφέρει από ψάρια, φρούτα, λαχανικά μέχρι και κρέας για να υπάρχει συντήρηση και εξεφανίστηκαν όλα διαρρυπή οφθαλμού, καταλαβαίνω ότι δεν μπορούμε να πούμε παραπάνω πράγματα. Έτσι, 6, 7, 8 μήνες, 12, 13 μήνες απλήρωτοι περισσότεροι. Η ιδιοκτησία των ναυπηγείων υποστηρίζει ότι το δημόσιο της οφείλει 12 εκατομμύρια 700.000 ευρώ, που έπρεπε βάσει της σύμβασης, η οποία έχει υπογραφεί, να έχουν καταβληθεί στην εταιρεία από το Σεπτέμβριο του 2012. Μετά την συγκέντρωση στην πλατεία Ομονίας, οι απεργοί πραγματοποίησαν πορεία προς το Υπουργείο Εργασίας. Πενταμελής αντιπροσωπεία συναντήθηκε με τη Γενική Γραμματέα του Υπουργείου, κυρία Άννα Στρατινάκη, και τη ζήτησε να υπαχθούν τα ναυπηγεία σε ένα ειδικό καθεστώς στήριξης, έτσι ώστε να μπορούν να λάβουν επιδότηση ανεργίας, παρά το γεγονός ότι τυπικά δεν είναι άνεργοι.